Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα κάνουμε και άλλο βίντεο για το YouTube trickshots. Εντάξει, μου έχουν μείνει λίγο ιδέες, αλλά είχα κάνει βίντεο στο TikTok. Άμα θέλετε να κάνω smash ένα πράγμα, άμα θέλετε να πάτε να το δείτε. Και ναι, το trickshot που θα κάνουμε τώρα είναι να πετάξουμε αυτό το μπαλάκι στον τοίχο εδώ πέρα. Μπαμ, μπαμ. 1, 2 και να μπει μέσα στο ποτηράκι. Οπότε φύγαμε! Μέσα! Μέσα! Το κάναμε, ήταν πάρα πολύ ωραίο, πήρα, τέλος πάντων. Οπότε δεν το περίμενα τόσο να πάρω ένα τρίξο. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε, μπήκε το μπαλάκι μέσα. Μπήκε πολύ σημαντικό, έκανε και ένα νιου. Δεν ξέρω το νιου, αλλά τέλος πάντων. Τώρα κάνουμε τρίξο και με μπαλάκι και με μπουκάλι, γιατί τώρα θα κάνουμε και με μπουκάλι. Ναι, αυτά. Πάμε στο επόμενο trickshot. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, πάμε στο επόμενο trickshot. Είναι ένα στο κανονικό μπουκάλι. Εντάξει, δεν γίνεται να λείψει αυτό. Το trickshot είναι ένα έτσι και ένα έτσι. Δηλαδή, εντάξει, γίνεται να λείπει από μένα αυτό τώρα. Γίνεται να λείπει τώρα. Το πρώτο trickshot. Το κανονικό. Καπάκι. Όχι καπάκι. Κατάλαβες τώρα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα κάναμε το πρώτο, πάμε για το δεύτερο, δηλαδή το καπάκι. Δεν ξέρω γιατί μου παίρνει τόσο ώρα, αλλά πάμε. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα χάσαμε το file για το καπάκι. Sorry, απλά ο κάμεραμάν μας δεν τράβηξε πολύ καλά και χάσαμε και το file. Οπότε ναι, πάμε στο επόμενο. Εκεί πέρα μέσα, αυτό εκεί πέρα το μπουκάλι. Οπότε πάμε να κάνουμε το trickshot. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, πέσανε νερά, οπότε πάμε να το καθαρίσουμε. Editor, βάλε στο timelapse εμένα να καθαρίσω βασικά, τι να κάνω. Αυτό εδώ πέρα, το κολόχαρτο, αυτό εδώ πέρα, γιατί ναι, αυτά κάνω. Τι έχει εδώ μέσα ρε, κάτι μπαρ. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να ξαναγεμίσουμε αυτό το ποτήρι, οπότε ελάτε μαζί μου να το γεμίσω. Insane το timelapse που έκανα για να γεμίσω αυτό το ποτήρι. Ελάτε ξανά μέσα, να ξανακάνουμε πλημμύρα μέσα στο δωμάτιο. Αυτή τη φορά το σωστό διακόπτη. Στην υγειά σας. Πάμε να συνεχίσουμε στο ίδιο σημείο το timelapse. Λοιπόν, παιδιά, επειδή ο κάμεραμάν μας είναι έξυπνος, μας είπε να βάλουμε λίγο χαρτί από κάτω. Μας τελείωσε και το κολόχαρτο. Μπορούμε να το βάλουμε από κάτω χαρτί και ναι, να βάλουμε λίγο χαρτί να μην γίνει όλη την ώρα χάλια. Απλά πάμε να βάλουμε λίγο καλό χαρτί και ξενερχόμαστε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, φτιάξαμε αυτό εδώ πέρα. Έχουμε αυτό εδώ πέρα, το κολόχαρτι το χαλάσαμε όλο αυτό. Να φτιάξουμε αυτό εδώ πέρα. Και ναι, πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Τοποθετούμε το νεράκι μας στην προστατευμένη μας έλφη και πάμε να αρχίσουμε ένα trickshot.
το πιστεύω αυτό που ζω, ρε. Λοιπόν, παιδιά, ελάτε μαζί μου να γεμίσουμε το νερό γιατί ξανά έπεσε. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε εδώ πέρα στην σκατιέρα. Να γεμίζουμε με λίγο νερό. Δεν το πιστεύω, έχει γίνει αυτό 2 φορές. Ωραία, φίλε, τι να πω τώρα. Εδώ πέρα γέμισε. Πάμε ξανά μέσα με το νησί μας timelapse. Πού πήγε το μπαλάκι? Το λαμπάκι, πού πήγε το λαμπάκι? Πού πήγε το μπαλάκι, ρε? 2,000 years later. Λοιπόν, παιδιά, πήραμε καινούργιο λαμπάκι εδώ πέρα επειδή το άλλο το χάσαμε, το λαμπάκι. Λαμπάκι, όπως το λέει μπαλάκι, είναι αρχάριος μπάλας. Μόνο λαμπάκι. Πάμε να συνεχίσουμε το trickshot. Και όπως λέτε εδώ. Πέρα, παιδιά, το κάναμε επιτέλους, Παναγιά, μετά από 2 φορές που έχει πέσει κάτω αυτό το ποτήρι. Ναι, συναισθηματική μπάλα. Αυτή εδώ πέρα είναι πολύ συναισθηματική. Ναι, η άλλη δεν ξέρω. Τη χάσαμε στα bathrooms. Μπορεί να την κάπου να την έχω βάλει, μπορεί να την έχω αφήσει ακόμα στην τουαλέτα, δεν ξέρω. Αυτά για αυτό το βίντεο. Like, share, subscribe, unsubscribe, κουδουνάκι. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αντίο! Λοιπόν, παιδιά, έψε πως καθαρίζαμε, βρήκαμε αυτό εδώ πέρα και αυτό εδώ πέρα με το πετάς κάτω, βγάζει κόκκινο φως, οπότε μετά μου λέει αυτό εδώ πέρα γυρνάει ο καμεραμάν. Οπότε το γυρνάω και όταν το πετάς κάτω βγάζει πολύ γαμάτο φως και γυρνάει. Οπότε, παιδιά, πάμε να το τεστάρουμε, οπότε φαίνεται ωραίο είναι. Για να δούμε, 3, 2, 1. Με κλέψανε, ρε. Πάμε να ξαναδοκιμάσουμε, αυτό είναι full ultimate test. Γιατί αυτό εδώ πέρα δεν βγάζει πολύ, αλλά βγάζει ώρες ώρες. Οπότε ας το τεστάρουμε και να δούμε άμα είναι όντως καλό. Ρε φίλε. Ρε φίλε.